Και έχω πολλά τραγούδια. Και έχω πολλά τραγούδια. Κι αν είσαι αγάπη που περίμενε. Έλα στο Γιωργάκο στο Σουαρμέλα, κοίτα. Θα σε γαμίσω. Εσύ ποιον ειδοποιείς, σωστά, Θεοχάρη, να μας κλάσει τα αρχίδια. Αυτό τα έλεγα με τον Πιπιλάν Χάους. Τον ξέρεις τον Πιπιλάν Χάους? Όχι. Δεν τον ξέρεις, Εγώ θα θέλω μια κοιτά. Με τόσο βαρύς που κολλάει το πόδι μου μπροστά. Σαν φρενένει. Έλα πάρε μια φωτογραφία τώρα, όχι με το... όχι βίντεο. Όχι βίντεο, καλύτερα. Άκουσε, νιώσε με να με ψυχολογήσεις καλά. Είναι πιο καλή. Μια φωτογραφία καλή, κοίτα έτσι. Κοίταμε μια έτσι, ωραία. Έτσι εδώ με την κουκούλα μου, έτσι. Δύναμη, έτσι, κοίτα. Όχι άλλο βίντεο, ρε Αρμέλα. Πάρε μια φωτογραφία. Να κάνουμε και λίγη μόστρα στο βίντεο, Να κάνουμε το χρήμα, να δούμε, να ρέει. Εδώ να φαίνεται, κοίτα, έτσι. Στο φως, κοίτα με εδώ. Ένα. Φαίνεται. Μαλδική. Ένα. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Δεκάρικο, τάλιρο. Έτσι. Θα τα κάψουμε. Δεν θέλουμε τίποτα, κοίτα τα. Όλα κάτω για την πάρτι μου. Όλα κάτω για την πάρτι μου, τα λεφτάκια μου. Θα τα μαζέψουμε, κοίτα. Και θα τα κάψουμε. Κάτσε να τα πετάξω σκουπίδια, Εντάξει, τέλος. Τελειώσανε. Ωραία Αρμέλα, πάρε μου κάποια φωτογραφία, ωραία Αρμέλα, μου κάνεις μία. Και τραβάς και ώρα βίντεο. Πάρε μου κάποια φωτογραφία, κάνω φωτογραφία έτσι, να ανεβώ εδώ πέρα πάνω, κοίτα. Κοίτα εδώ έτσι. Να ανεβώ εδώ. Να ανεβώ εδώ και να πάρεις μια φωτογραφία να σου δείξω πώς, κοίτα. Αλήθεια τώρα, κοίτα. Έτσι. Τιτανικό. Και σου να φάω τα μούτρα μου από κάτω. Everybody dance now. Σφήνωσα, παιδιά. Δεν πάει άλλο. Τι κόλλησα. Καινούργια το στην έκανα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Να σας ξαναγήσω στο υπέροχο νησί της Κέρκυρας που ονομάζεται Ποταμός. Εδώ είμαστε στην κεντρική πλατεία του χωριού. Και καλά, εντάξει. Τώρα το χωριό το γνωρίζει σαν παιδική χαρά. Από εδώ πέρα να σας δείξουμε την παιδική χαρά. Κοιτάξτε, κούνιες, τσουλήθρες, ανεμοστρόβιλοι και όλα τα άλλα δεντράκια ωραία. Έρχονται τα παιδάκια το πρωί και παίζουνε, τα περνάνε καλά, εντάξει. Μετά το παιδάκι μαζεύονται λίγο παιδάκια, πίνουν κανένα μπάφος, κάνουν κανένα ερώτημα, έτσι. Καλύτερη φάση, είναι καλύτερα, εντάξει. Αλλά δεν τα περνάμε και άσχημα, καλά είναι.
Καλά είναι. Δεν την παλεύω. Κάποιος έκοψε χόρτα. Μη κόβετε τα χόρτα, ρε! Πάμε να κάνουμε φωτογραφία, ρε Μελά. Έλα πες ciao bambini, να κλείσουμε. Allora, buonasera a tutti. Ciao, buonanotte.